Σε δεν παρακαλώ, ξέρω. Ρόκι. Κύριε Λουτσέρο. Τι είναι? Είναι έξω ένας χοντρούλης και θέλει να σου μιλήσει. Τι χοντρούλης? Ναι, χοντρούλης. Γυναίκα να παίζει ποδόσφαιρο. Κριστίνα, μόνο εσύ θα μπορούσες να σκεφτείς κάτι τέτοιο. Θέλω μόνο να μπω στην ομάδα. Θέλω να πάω στο παγκόσμιο της Ισπανίας. Πήγαινε σαν τουρίστρια, όχι όμως να παίξεις μπάλα. Γιατί, πού είναι το κακό? Είναι κακό. Είσαι γυναίκα, κουτί. Και, θα πάψω να είμαι γυναίκα αν παίζω μπάλα? Έχεις δίκιο. Δεν θα πάψεις να είσαι γυναίκα, αλλά θα γίνεις ακόμα πιο αγρίκα. Τι είναι αγρίκα? Μου υπόσχεσαι ότι θα το σκεφτείς, ε? Έλα, αδελφούλη μου. Εντάξει, θα το σκεφτώ, αλλά δεν είναι εύκολο, έτσι. Τι να πω, δεν ξέρω. Άσε με να το σκεφτώ. Θα σου απαντήσω αργότερα, έτσι. Άσε με τώρα. Άσε με. Μου φτάνει αυτό. Λοιπόν, πάω στο κομμωτήριο γιατί η Μέκα θα με σκοτώσει. Καλά. Αυτό είναι ο χοντρούλης, κύριε Λουτσέρο. Τι γίνεσαι, Λουτσέρο? Χουανίτο, τι κάνεις? Μια χαρά σε βλέπω, παρά την καταστροφή, ε. Ναι, είδες. Ισχύει ακόμα πληστηριασμός. Ναι, δυστυχώς, τι να κάνουμε. Μπέτη, σου έχω μιλήσει ποτέ για αυτόν τον πλακατζή, είναι ο Χουάν, τον θυμάσαι? Ο προπονητής των Αστέρων, έτσι. Αστέρων, ναι. Επίσης κι εγώ. Εμένα με συγχωρείτε, αλλά πρέπει να φύγω. Άντε, πήγαινε, πήγαινε. Σκέψου το, έτσι. Εντάξει. Γεια. Αμπέτη. Γεια, χάρηκα. Πάρε τον Ταρούσα μαζί σου για να μας αφήσει να μιλήσουμε. Ας είτε καρφιά, κύριε Λουτσέρο. Θα φύγω επειδή το θέλω εγώ, εντάξει. Εντάξει, μικρέ, πήγαινε. Γεια σου, Μπέτη. Λουτσέρο, ωραία αποδυτήρια έχετε εδώ. Ναι, έτσι. Κρίμα που σε λίγο δεν θα υπάρχει τίποτα όμως. Γι' αυτό ήρθα για να σου μιλήσω. Άκου, εσύ και εγώ σκεφτόμαστε το ίδιο πράγμα. Στη λέσχη μου, με τα παιδιά μου, κάνω ό,τι και εσύ εδώ, βέβαια, έτσι δεν είναι? Ναι. Σκέφτηκα μήπως μπορούμε να σώσουμε τη λέσχη. Αν όχι, κούφια η ώρα που τα ακούει, έλεγα να κάνουμε μια καινούργια ομάδα με τα δικά μου παιδιά και τα δικά σου. Δεν είναι κακή ιδέα, Χουάν. Ωραία, αλλά άσε με να το σκεφτώ. Εντάξει, αλλά όσο το σκέφτεσαι, ας κάνουμε κάτι άλλο. Τι θα έλεγες να διοργανώσουμε ένα αγώνα? Φιλικό αγώνα? Ναι. Άκου τι θα κάνουμε. Θα χρεώσουμε λίγο παραπάνω το εισιτήριο. Θα κάνουμε και μια λαχιοφόρο αγορά. Οτιδήποτε για να μαζέψουμε χρήματα. Δεν θα είναι πολλά, αλλά θα βοηθήσω στη λέσχη. Α, υπέροχα. Γι' αυτό δεν είναι φίλοι. Σε ευχαριστώ, Χουάν. Θα κάνει καλό στα παιδιά. Θα τους δώσει λίγες ελπίδες. Θα τους κάνει να νιώσουν καλύτερα. Σύμφωνοι. Έγινε, αδερφέ μου. Δηλαδή είναι αλήθεια, μαμά, ότι πηγαίνει σε μάγισσα? Πείτε μας, κυρία, έχει σκούπα και πτάμενο χαλί, έχει? Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Είναι αλήθεια ότι πηγαίνω σε μια χαρτορίχτρα. Αλλά αυτά δεν είναι για τα κορίτσια. Μαμά, είναι πολύ σημαντικό. Θέλω να σώσουμε τη λέσχη. Μα δεν είναι σωστό όμως να πάτε μόνες σας. Δεν έχετε πείρα σε αυτά τα πράγματα. Γιατί δεν έχουμε πείρα? Αν θέλετε να μάθετε, εγώ έχω πάει ήδη σε χαρτορίχτρα. Α, ναι? Ναι, και με χρέωσε μια περιουσία. Γιατί ήταν και πτυχιούχος. Δεν καταλαβαίνω. Δεν είναι ώρα για αστεία, Σοφία. Ήθελα να σπάσω λίγο τον πάγο, γι' αυτό. Θέλετε να πάτε για να σώσετε τη λέσχη, ε? Ναι, για να μας απαλλάξει από τη γρουσουζιά. Ίσως έτσι αποφύγουμε τον πληστηριασμό. Ναι, αλλά δεν πάμε μόνο γι' αυτό. Γιατί άλλο? Είναι ευκαιρία να τη ρωτήσουμε και πότε θα παντρευτούμε και αν ο άντρας μου θα είναι πλούσιος ή άφραγος σαν το φίλο της Αντρέα. Σίγουρα δεν θέλεις να μείνεις για φαγητό, Κριστίνα? Όχι, κυρία. Πάντως ευχαριστώ. Καλά. Πάω να βοηθήσω τον Βίκτορα να κλείσει το μαγαζί και έρχομαι αμέσως. Στο μεταξύ σκέψου το, ε. Ναι. Η μαμά σου είναι πολύ καλή, ε. Ναι, είναι υπέροχη. Λοιπόν, μου ζήτησες να έρθω. Θέλεις να μου πεις κάτι? Ναι. Θέλω να σου πω ότι δεν μ' αρέσει να παίζεις ποδόσφαιρο με τα αγόρια. Καλά, το κατάλαβα. Ρατσιστή. Σταμάτα και κάτσε. Τι? Έλα, κάθισε. Εγώ σου είπα ότι δεν μ' αρέσει. Αλλά ξέρω ότι το θέλεις πολύ. Και επειδή είμαι φίλος σου, θα ζητήσω από τον Λουτσέρο να σ' αφήσει να παίξεις την ομάδα. Όχι, Μπόκα. Θα χάσεις το χρόνο σου. Μίλησα στο θείο μου και δεν δέχεται. Θα βρούμε κάποιο τρόπο. Αν κάνω τον τραυματία, μ? Όχι. Δεν υπάρχει άλλος τερματοφύλακας. Ακριβώς. Δεν μπορείς να κάτσεις το τέρμα. Μπορώ να παίξω κι εγώ? Όχι. Ναι, μπορεί. Μα πώς γίνεται να παίξεις μαζί μας? Πέναλτι! Όχι, όχι, παιδιά, δεν είναι πέναλτι. Σταμάτησε εξαιτίας της. Εσύ φταίς, Κριστίνα. Στο λέω, εσύ φταίς. Εγώ θα το εκτελέσω. Ναι. Σουτάρισε δυνατά. Στο κέντρο. Ξέρω τι να κάνω, μη μου λες.
εγώ έφταγα, κυρία. Έπρεπε να πιάσω την μπάλα, αλλά ήταν γκολ. Όχι γκολ, γκολάρα ήταν. Σταματήστε, παιδιά. Δεν πειράζει, Μπόκα. Θα το θεωρήσουμε ατύχημα. Τίποτα περισσότερο. Εντάξει. Ευχαριστώ, κυρία. Βγάλτε τώρα μια κόλλα χαρτί. Θα γράψουμε ορθογραφία. Άξελ, βρήκα τη διεύθυνση της μάγισσας. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Πείτε μου, πώς είναι μια μάγισσα? Εσύ δεν είπες ότι είχες πάει σε μία? Όχι, είπα ψέματα. Δεν ήθελα η μαμά σου να νομίζει ότι είμαι άπειρη, αλλά έμπειρη. Δεν ξέρω πώς είναι. Ούτε κι εγώ. Φοράνε τεράστιο καπέλο. Κορίτσια, είναι φανερό ότι δεν είστε περπατημένες. Σοβαρά, δεν έχετε δει μάγισσα? Όχι. Όχι. Ακούστε, θα σας πω εγώ πώς είναι. Είναι μια άσχημη γριά με ένα τεράστιο καρούμπαλο στη μύτη. Μετακινείται με μια μεγάλη βρώμικη σκούπα και γελάει έτσι. Εσύ αυτή τη μάγισσα στην Disney? Όχι, μια θεία μου είναι έτσι. Θα ζητήσω από τη μάγισσα να πει στο θείο μου να με αφήσει να παίξω με τους ατρόμητους. Ναι, αλλά πρόσεξε. Πήρα το τηλέφωνο από την ατζέντα της μαμάς μου. Δεν ξέρω τι θα πάμε. Για χαζές μας πέρασες. Έλα, λέγε, τι θα κάνουμε? Θα τηλεφωνήσουμε. Για να κλείσουμε ραντεβού όπως με τον οδοντίατρο. Φυσικά. Αναβαθμίστηκαν οι μάγισσες. Έλα, Βίκυ, πάρτι. Όχι, κορίτσια, εγώ δεν μπορώ. Δώστε μου, θα κάνω τη μαμά σου. Πάρε. Λοιπόν. Φοβάμαι! Λοιπόν, παιδιά, ο κύριος Χουάν, που είναι προπονητής των Αστέρων της μεγάλης ομάδας, προσέφερε την ομάδα του για έναν φιλικό αγώνα με εμάς, για να μαζέψουμε λεφτά για τη λέσχη μας. Τι λέτε, δεν είναι ωραία ιδέα? Είναι μια πολύ ευγενική χειρονομία εκ μέρους. Μην ελπίζετε πολλά όσον αφορά τα λεφτά, αλλά με αυτά και τη λαχιοφόρα αγορά που θα κάνουμε, κάτι θα μαζέψουμε. Ωραία. Ωραία, και τι θα κληρώνετε? Το γήπεδο των δυναμητών. Όχι, Μπόκα, καλύτερα να κληρώσουμε αυτούς και να κρατήσουμε το γήπεδο για μας. Ακούστε, κύριε Χουάν, εσείς θα κρατήσετε τη λέσχη σας, έτσι? Ναι, γιατί? Δηλαδή δεν κινδυνεύετε όπως εμείς? Άρα αυτός ο αγώνας θα ωφελήσει εσάς. Και γιατί θα ωφελήσει μόνο εμάς? Γιατί θα ανακαλύψετε τον Ταρούσα, το μεγαλύτερο γκολτσί του ποδοσφαίρου. Θέλεις να βάλεις γκολ για τους Αστέρες, δηλαδή? Όχι, πλάκα κάνω. Εγώ είμαι ατρόμητος. Μπράβο, Ταρούσα. Είναι φοβερός. Αν δεν ήμουν εγώ, τι θα κάνανε αυτοί οι άσχετοι? Όχι, οι άσχετοι, κάτσε τώρα.